29 Μαΐου του 1453 έγινε η άλωση της Κωνσταντινούπολης. Ήταν το αποτέλεσμα της πολιορκίας των Οθωμανών με Σουλτάνο τον Μωάμεθ τον δεύτερο στις αρχές Απριλίου. Στην Κωνσταντινούπολη ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου, Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος, πολεμούσε με τους στρατιώτες του γενναία ως απλός στρατιώτης. Και όταν ο Μωάμεθ του ζήτησε να εγκαταλείψει την πόλη, εκείνος απάντησε: «Το να σου παραδώσω την πόλη ούτε δικό μου δικαίωμα είναι, ούτε κανενός άλλου από τους κατοίκους της, γιατί όλοι με μια ψυχή προτιμούμε να πεθάνουμε με τη θέλησή μας και δεν λυπόμαστε για τη ζωή μας». Ο Κωνσταντίνος έπεσε νεκρός την ώρα που πολεμούσε στην πύλη του Αγίου Ρωμανού. Λέγεται ότι όταν τελικά η πόλη καταλήφθηκε από τους Οθωμανούς, το σώμα του Κωνσταντίνου δεν βρέθηκε ποτέ. Σύντομα διαδόθηκε από στόμα σε στόμα ότι ένας άγγελος μαρμάρωσε το σώμα του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου. Μάλιστα διαδόθηκε η ιστορία ότι το έκρυψε μέσα στο ναό, ενώ κάποιοι είπαν ότι το έκρυψε σε κάποια σπηλιά. Ακόμα λέγεται ότι ο άγγελος το φυλάει νυχθημερών, περιμένοντας την εντολή του Θεού για να τον ξυπνήσει. Τον είδες με τα μάτια σου, γιαγιά, τον βασιλέα, ή μήπως και σου φάνηκε σαν όνειρο να πούμε, σαν παραμύθι τάχα? Τον είδα με τα μάτια μου ως σαν και σε ένα νέα. Παναγεννώ 100 χρονών και ακόμα το θυμούμαι, σαν να ήταν χθες μονάχα. Απέθανε, γιαγιά? Ποτέ, παιδάκι μου, κοιμάται. Και τώρα πια δεν μπορεί, γιαγιάκα, να ξυπνήσει? Βέβαια, καιρούς σηκώνει το κεφάλι και βλέπαν ήρθεν η στιγμή που είχε ο Θεός ορίσει. Πότε, γιαγιά μου, πότε? Όταν τρανέψεις, γιώκα μου, να αρματωθείς και κάμεις τον όρκο στην ελευθεριά, σύ και όλη η νεολαία θα σώσετε τη χώρα. Και ο βασιλιάς θα σηκωθεί, τον Τούρκο να χτυπήσει, και χτύπα θα τον πά πίσω στην κόκκινη μιλιά και πίσω από τον ήλιο, που πια να μην γυρίσει. Στην Αγία κορυφή και να λέω την ευχή, η ανάβαση σκληρή. Θεέ μου δώσ' μου υπομονή, καρτερία και αντοχή, να αποκτήσω την ευχή για να τη λες. Πρέπει από το μυαλό να πετάξεις μακριά,
κάθε πράγμα κοσμικό. Στην αρχή, στην αρχή, στην αρχή την ευχή να τη λες προφορικά, κι ύστερα από καιρό θα σου γίνει νοερά, και στα λόγια της ευχής να είναι όλη προσοχή, γιατί όταν φανταστείς κινδυνός να πλανηθείς, απ' το δέντρο της ευχής βγαίνουνε καρποί γλυκείς. Ό,τι μέλι είναι αυτό δεν μπορείς να φανταστείς. Τον πειράζοντα πολύ, τον πειράζοντα πολύ, ερεθίζει η ευχή, και γι' αυτό μην το ηθείς όταν σου επιτεθεί η μητέρα του Χριστού, ηγουμένη μυστική, ευλογεί τους μοναχούς και τους δίνει την ευχή. Γέροντα μου σεβαστέ, γέροντα μου σεβαστέ, Μωυσή μου νοείται, έλα δώσ' μου μιαν ευχή να αποκτήσω την ευχή. Στο Σινά να ανεβώ, στο Σινά να ανεβώ, ο πολύ το επιθυμώ, στην Αγία κορυφή, και να λέω την ευχή, και να λέω την ευχή, και να λέω την ευχή. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ και Λόγε του Θεού, ελέησον ημάς. Αμήν. Εσύ είσαι ο Άγιος ασκητής ο στυλίτης? Για να είμαι πάνω στο στήλο, τι θέλεις να είμαι? Λάμπα της ΔΕΗ? Στυλίτης είμαι. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Αν είναι έξυπνο. Δεν μου λες, τι καιρό κάνει εκεί πάνω? Τον κακό σου τον καιρό. Μπορεί να είμαι στυλίτης, ψώνιο δεν είμαι. Να είναι σοβαρά πράγματα αυτά στην εποχή μας. Τι ρεζιλίκια είναι αυτά? Κύριε, συγκράτησόν με. Κάποιο κεφάλι θα σπάσω σήμερα. More's the pity. Your island? You mean Ireland? Yeah, it's mine. You're a madman. I've come to the right place then.